Γεια σας και καλώς ήρθατε στην παρουσίαση του εσωτερικού του αυτοκίνητου μας. Ξεκινήσαμε να βάζουμε ένα-ένα κομμάτι τα όργανα μας. Τα σημαντικότερα όργανα που είναι για τη λειτουργία του κινητήρα και να μπορούμε να βλέπουμε τυχόν προβλήματα. Πρώτα απ' όλα βοηθήσαμε ένα στροφόμετρο. Μέσα στο στροφόμετρο υπάρχει ένα όργανο θερμοκρασίας λαδιού, ένα όργανο θερμοκρασίας νερού και ένα όργανο πίεσης λαδιού. Αυτά τα όργανα είναι με ηλεκτρικές βαλβίδες. Μετά βάλαμε ένα όργανο βολτόμετρο που θα μπορεί να μας δείχνει την ένδειξη της μπαταρίας και το φορτίο του δυναμού. Για να είμαστε πιο αξιόπιστοι, με πιο στάνταρ όργανα και πιο καλές ενδείξεις, προσθέσαμε ένα θερμόμετρο υδραργυρικό για τη θερμοκρασία του κινητήρα και ένα πίεση λαδιού μηχανικό, δηλαδή με σωληνάκι που έρχεται κατευθείαν από την πίεση του λαδιού της μηχανής. Μετά έχουμε ένα Innovate που μπορούμε να δούμε τα καυσαριά μας, δηλαδή την αναλογία καυσίμου και αέρα για το κινητήρα. Οπότε στις ψηλές στροφές να μην έχουμε θέματα δηλαδή με το κινητήρα μας. Αυτά τα όργανα είναι τα βασικά που βάλαμε στο αυτοκίνητο για τον έλεγχο του κινητήρα. Στη συνέχεια προσθέσαμε τους διακόπτες της αντλίας βενζίνης, το διακόπτη του εγκεφάλου που προσαρμόσαμε στο αυτοκίνητο έναν ειδικό εγκέφαλο για να κάνει τις λειτουργίες που θέλουμε και να μπορούμε να επέμβουμε σε αυτό, να το διορθώνουμε συνεχώς ανάλογα που το αυτοκίνητο θα μπορεί να πάει σε κάποιο αγώνα, είτε σε πίστα, είτε σε βουνό, είτε οπουδήποτε αλλού. Απαραίτητα, γενικός διακόπτης. Όλα τα όργανα και όλα οι διακόπτες περνάνε μέσα από ασφάλειες και είναι μόνο με εντολές. Όλες οι γραμμές οι ηλεκτρικές, είτε αντλία λέγεται αυτή, είτε μίζα λέγεται αυτή, είτε φώτα λέγονται αυτά, οτιδήποτε λέγεται αυτοκίνητο είναι μέσα από ρελέ ισχύως. Όλα αυτά είναι επιμελημένα, προσεκτικά και πολύ πανεύκολα για να μπορούμε σε πολύ γρήγορο χρόνο, αν κάτι συμβεί ηλεκτρικό στο αυτοκίνητο, να μπορούμε να το διορθώσουμε πολύ σύντομα για να συνεχίσουμε όσο είναι δυνατό και εφικτό. Ευχαριστούμε πολύ. Στο επόμενο βίντεο θα πούμε περισσότερα.